Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Δεν μπορώ να μην σχολιάσω, θα σχολιάσει φαντάζομαι ο κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος μας περισσότερο, το χειροκρότημα της Νέας Δημοκρατίας, των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας για την αναστολή της συνθήκης της Γενέβης. Και επειδή εδώ υπάρχουν και άνθρωποι που ήρθαν από το κέντρο, είναι ντροπή. Είναι ντροπή πρώην εξυγχρονιστές, κύριε Υπουργέ, να χειροκροτούν την αναστολή της συνθήκης της Γενέβης. Και επειδή αυτή η συνθήκη της Γενέβης μπορεί κάποτε να τη χρειαστούμε κι εμείς, αν και δεν θα έπρεπε να ήταν αυτό το κριτήριο, γιατί δεν παίρνουν τα δικαιώματα έτσι, είναι μεγάλη ντροπή και θα το κουβαλάτε όλη τη ζωή σας, ότι η Ελλάδα πρώτη είπε επισήμως ότι γράφουμε στα παλιά μας τα παπούτσια τη συνθήκη της Γενέβης. Ερχόμαστε στο νομοσχέδιο. Κύριε Υπουργέ, το καλό που μπορώ να πω είναι ότι προλαβαίνουμε να σας αποθυμίσουμε. Δεν σας βλέπουμε τόσο συχνά, οπότε έχουμε το καιρό να σας αποθυμίσουμε. Και δεν είχα την ευκαιρία να σας βάλω κάποια ερωτήματα, τα έβαλα, οπότε επιτρέψτε μου κύριε Πετραλιά να επαναλάβω κάποια επιχειρήματα που ήδη είχα πει. Στην πρώτη επιτροπή έβαλα την εξής ερώτηση, κύριε Περακάκη. Δεκαετία του 50 και το 60, θα θυμάται ο κύριος Κουκουλόπουλος, που ήταν η σοσιαλδημοκρατική συνένεση, όλοι οι οικονομικοί δείκτες ήταν καλύτεροι. Όλοι. Ανάπτυξη, παραγωγικότητα, επενδύσεις, ανεργία, ισότητα, αυξήσεις μισθών, ό,τι θέλετε. Ήταν καλύτεροι. Και δεν υπήρχε ούτε δημοσιονομικά συμβούλια, ούτε ανεξάρτητες τράπεζες, τίποτα από αυτά. Μετά από το 80, όλοι οι οικονομικοί δείκτες είναι χειρότεροι. Μα όλοι. Ανεργία, παραγωγικότητα, επενδύσεις ως ποσοστό του ΑΕΠ. Και έχουμε και ανεξάρτητες τράπεζες και δημοσιονομικά συμβούλια. Μπορείτε να εξηγήσετε, έχετε κάποια... Ο κύριος Πετραλιάς είχε την καλοσύνη να απαντήσει σε κάποια τα ερωτήματα. Σε αυτό δεν απάντησε. Εκτός άμα κάνω λάθος, κύριε Πετραλιά. Γιατί αυτό? Άρα πώς στηρίζετε ότι μόνο με δημοσιονομικά συμβούλια, μόνο με ανεξάρτητες αρχές στη δημοσιονομική πολιτική μπορεί να πάει μπροστά? Στη τελευταία επιτροπή σας έβαλα μερικά θέματα από την καινούργια έκθεση της UBS, όπου μας λέει ότι παγκοσμίως, πριν φτάσω στην Ελλάδα, 1,6% των πιο πλουσίων παγκοσμίως έχουν σχεδόν 49% του παγκόσμιου πλούτου. Σας ανησυχεί αυτό? Σας κάνει εντύπωση? Είναι αξιοσημείωτο ότι 1,6% των πιο πλουσίων έχουν το 49% του παγκόσμιου πλούτου? Δεν ισχύει αυτό το 50 και το 60. Δεν είχε τέτοιες τρομακτικές ανισότητες. Πραγματικά θα ήθελα, δεν σας κάνει εντύπωση, δεν σας πειράζει? Θεωρείτε δηλαδή ότι είναι δευτερεύον για τις κοινωνίες που ζούμε αυτό το επίπεδο των ανισοτήτων? Και το ερώτημα είναι, πώς φτάσαμε σε αυτό? Γιατί δεν είχαμε δεκαετία του 50 και το 60 ούτε κάτι να πλησιάζει αυτών των ανισοτήτων? Στην Ελλάδα λέει το UBS, ότι αυξήθηκε ο πλούτος, αυξήθηκε η ανισότητα του πλούτου, έχουμε μια τρομακτική αύξηση στην Ελλάδα την περιουσία των δισεκατομμυριούχων και μαζί με την Αυστρία και την Ολλανδία έχουμε τη μεγαλύτερη αύξηση στην ανισότητα του πλούτου. Πώς στάσαμε σε αυτό? Το ένα είναι να μου πείτε, κύριε Υπουργέ, ότι είναι θέμα συγκυριακό, θέμα τύχης. Το άλλο είναι να μου πείτε ότι είναι στη φύση των ανθρώπων να υπάρχει ανισότητα. Το άλλο να μου πείτε ότι είναι από τις τεχνολογίες που ήταν παλιότερα η εξειδίκευση σας. Εγώ δεν το πιστεύω. Εγώ πιστεύω ότι είναι οι θεσμοί που έχουμε προωθήσει παγκοσμίως και στην Ελλάδα μετά από το 1980.
Και ένας από αυτούς τους θεσμούς είναι η ανεξάρτητη νομισματική πολιτική, οι ανεξάρτητες κεντρικές τράπεζες. Το άλλο είναι δημοσιονομικά συμβούλια σαν αυτό που προωθεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί δεν μπορεί να είναι ανεξάρτητα και χωρίς μεροληψία. Γιατί η οικονομική θεωρία, οι οικονομικές ιδέες, η ιδεολογία επηρεάζει την κρίση σου όλων των οικονομολόγων. Αλλά δεν μπορεί να έχεις μια ουδέτερη άποψη. Και να σας δώσω ένα παράδειγμα. Δεν είναι μόνο να κοστολογήσεις πόσο κάνει ένα πρόγραμμα, ας πούμε, να ενισχύσει τα νοσοκομεία. Είναι η κρίση σου, αν δεν το κάνεις αυτό, ποιο θα είναι το κόστος στο μέλλον όταν περισσότερος κόσμος θα πηγαίνει στα νοσοκομεία, γιατί δεν επενδύσαμε αρκετά γρήγορα στην πρωτοβάθμια υγεία, στην πρόληψη. Αυτό διαφωνούμε ανάμεσά μας οι οικονομολόγοι. Όταν κόβετε δαπάνες για να είσαστε εντός του πλαισίου, τα λέμε εμείς απατηλές εξοικονομήσεις. Γιατί εξοικονομείς τώρα και να έχεις τη δαπάνη μετά. Μου απαντάει ο κύριος Πετραλιάς με δύο τρόπους. Το ένα που μου λέει είναι ότι το Δημοσιονομικό Συμβούλιο ή το πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ένα θέμα σταθερότητας που λέει πόσο μπορείς να εξοδέψεις για να είσαι εντός κάποιων ορίων. Του είχα πει πριν όμως ότι αν το πάρουμε αυτές τις ανεξάρτητες αρχές μαζί με την οικονομική θεωρία ότι δεν πρέπει να φορολογήσουμε τους πλούσιους, τότε αυτό οδηγεί στην κατάσταση που έχουμε. Και μου απαντάει έντιμα ο κύριος Πετραλιάς. Μου λέει δηλαδή στην απάντησή του ότι δεν πιστεύει ότι μπορούμε, είτε δεν πρέπει ή δεν μπορούμε, τα λέει και τα δύο τα επιχείρηματα, να φορολογήσουμε τους πλούσιους. Και σας είχα γράψει ένα άρθρο, κύριε Περακάκη, αν θέλετε, επειδή απευθύνουμε στον Υπουργό, συγγνώμη, προφανώς θέλετε να του πείτε κάτι. Σας είχα γράψει ένα άρθρο, 5 ερωτήματα για τον νέο Υπουργό Οικονομικών. Δεν θεωρείτε το ρόλο σας να απαντήσετε για να βοηθηθεί ο δημόσιος διάλογος? Ένα από τα ερωτήματα ήταν αυτό. Αν πιστεύετε στο trickle-down economics. Ο κύριος Πετραλιάς το πιστεύει. Μας είπε δηλαδή ότι αν φορολογήσεις τους πλούσιους δεν θα έχεις επενδύσεις και θα είναι χειρότερα τα πράγματα. Το λέω συνοπτικά, αλλά δεν νομίζω διαστρεβλώνω. Θυμάστε, κύριε Πετραλιά, όταν το συζητάγαμε αυτό με τον κύριο Χατζηδάκη ως υπουργό και σας κατέθεσα ένα άρθρο από 2 καθηγητές, ένας από το LSE και ένας από το King's, που κάναν μια τεράστια μελέτη με 35 περιπτώσεις μειώσεις φόρων των πλουσίων και προσπαθήσανε να δούνε αν μετέπειτα αυτό οδήγησε σε αύξηση της ανάπτυξης, στους ρυθμούς ανάπτυξης. Και βρήκανε ότι σε καμία από τις περιπτώσεις. Και στις 35, κάνω λάθος, μόνο στις μία από τις 35, στις άλλες τι έγινε? Οι πλούσιοι έγιναν πιο πλούσιοι. Ποιες είναι οι ενδείξεις ότι έχει δουλέψει τα τελευταία 20-30 χρόνια το trickle-down economics? Έχετε κάποιες άλλες μελέτες που το αποδεικνύουν ότι λειτουργεί? Μήπως αυτό είναι πίσω από τις ανισότητες και τους αριθμούς που σας είπα στην αρχή? Πόσο πλούσιοι υπάρχουν, πόσο δισεκατομμυρίουχοι υπάρχουν, πόσο ποσοστό του πλούτου έχουνε. Και δεν είναι μόνο το μακροοικονομικό πλαίσιο. Δεν είναι μόνο ότι ανησυχούμε για το Δημοσιονομικό Συμβούλιο, γιατί θα έχει οικονομολόγους που έρχονται από μία άποψη και μία προσέγγιση. Άρα η προσέγγιση που μας οδήγησε εδώ που είμαστε είναι και τα άλλα πράγματα που κάνετε. Μας λέει και μας είπε πάλι και ο Πρωθυπουργός, δίνουμε κάτι στις συντάξεις και στους ανάπηρους και στα λοιπά και σε άλλες ευπαθείς ομάδες. Δεν μας είπε όμως πόσο ξοδεύεται στην πρόνοια.
και ότι όταν ήρθασταν το 19 ήταν περίπου 1,6% και τώρα έχει πάει στο 1,3%. Δηλαδή σε πραγματικούς όρους ως ποσοστό το ΑΕΠ πληρώνεται λιγότερο για την πρόνοια. Αλλά τι σημαίνει αυτό? Ότι οι πιο φτωχοί δεν συμμετέχουν στην ανάπτυξη. Όσο υπάρχει ανάπτυξη το μερίδιό τους πέφτει. Ή είσαστε ο μόνος Υπουργός Οικονομικών που δεν ξέρει ότι στην Ελλάδα, όπως στις πιο πολλές ευρωπαϊκές χώρες, έχει μειωθεί το μερίδιο της εργασίας και έχει αυξηθεί το μερίδιο του κεφαλαίου? Όλες οι μελέτες το λένε αυτό. Από τι έγινε? Δεν έγινε από τα πράγματα που λέω εγώ. Έγινε από κάτι άλλο που μπορείτε να πείτε εσείς? Και πάμε τώρα για το ενίκιο. Η στεγαστική κρίση, θέλω να σας πείσω, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι των ανισοτήτων που έχουν οι Έλληνες. Γιατί οι Έλληνες και οι Ελληνίδες είναι αυτοί και αυτές που πληρώνουν το μεγαλύτερο ποσοστό του εισοδήματός τους για το νίκη. Και πληρώνουν πολύ πάνω από 40%. Αυτοί που είναι και στο νίκη ακόμα περισσότερο. Όπου το μέσο όρο στην Ευρώπη είναι πολύ λιγότερο. Γιατί υπάρχει όμως και στην Ευρώπη στεγαστική κρίση? Μήπως είναι οι πολιτικές που στηρίζονται από τους οικονομολόγους που θεωρείται ότι θα μας δίνουν ανεξάρτητη συμβολή, που πιστεύουν στη χρηματιστικοποίηση των αγαθών? Έχει υπογράψει η Ελλάδα ότι η στέγαση είναι δικαίωμα. Η πρόσβαση στη στέγαση είναι δικαίωμα. Σε διεθνείς συνθήκες το έχουμε υπογράψει αυτό. Και τώρα η χρηματιστικοποίηση, που τι σημαίνει χρηματιστικοποίηση? Σημαίνει ότι το αγαθό γίνεται επενδυτικό, όχι κοινωνικό, όχι δικαίωμα, αλλά και κερδοσκοπικό. Άρα μπορεί να αυξάνονται συνεχώς οι τιμές. Σημαίνει ότι η στέγαση και άλλα κοινωνικά αγαθά τα ελέγχουν ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια. Δεν μου απαντήσατε, κύριε Πετραλιά, αυτό βρήκα να μεταφράζω, τα equity funds. Τα ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια, τι ιδιαιτερότητα έχουν τα equity funds, τα ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια? Το πρώτο είναι ότι δεν τους ενδιαφέρει η ουσία του προϊόντος που ασχολούνται. Μπορεί μια μέρα να είναι στη στέγαση, την άλλη να είναι σε νοσοκομεία, την άλλη μέρα να είναι στην οικοδομή. Το δεύτερο, τους ενδιαφέρει μόνο βραχυπρόθεσμο κέρδος. Δεν μπαίνουν μέσα για να χτίσουν, να αναδημιουργήσουν. Θέλουν να μπουν μέσα για να καρπώσουν αξίες που ήδη υπάρχουν, όχι να δημιουργήσουν νέες αξίες. Αυτές οι επενδύσεις που λέτε εσείς, κύριε Περακάκη, που έλεγε ακόμα περισσότερο ο κύριος Χατζηδάκης πριν από εσάς και λέει ο κύριος Πρωθυπουργός, δεν είναι επενδύσεις να δημιουργήσουμε νέες αξίες, είναι να καρποθούμε τις αξίες που ήδη υπάρχουν. Αυτό κάνουν οι χρηματοπιστωτικές, τα ιδιωτικά κεφάλαια, τα ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια. Άρα όταν εσείς απλώς δίνετε επίδομα και στηρίζετε τη ζήτηση, θα αυξηθούν οι τιμές. Αν δεν κάνετε τίποτα για την ρύθμιση του Airbnb, αν δεν αυξηθεί η προσφορά των κατοικιών, ζήτηση και προσφορά είναι τα πιο πολλά ορθόδοξα οικονομικά. Τώρα μιλάω με δικούς σας όρους, όχι με ετερόδοξα οικονομικά. Όταν υπάρχει μεγάλη ζήτηση και χαμηλή προσφορά, αυξάνονται οι τιμές. Θα συνεχίζουμε να υπάρχει το ράλι των τιμών και θα συνεχίζουμε να έχουν οι άνθρωποι να μην έχουν προσιτή κατοικία. Και γιατί υπάρχει ανισότητα στην Ελλάδα περισσότερο από την Ευρώπη? Δηλαδή, γιατί υπάρχει ανισότητα στη στέγαση περισσότερο στην Ελλάδα, στο θέμα της στέγασης? Γιατί έχουμε τόσο μεγάλο αριθμό ανθρώπων που πληρώνουν τόσο μεγάλο ποσοστό του εισοδήματος για τη στέγαση? Γιατί δεν υπάρχει κοινωνική κατοικία. Στη Γερμανία και στην Ολλανδία και στη Γαλλία και στη Βρετανία το ποσοστό αυτό μειώνεται, το μέσο όρον, γιατί ένα κομμάτι του πληθυσμού έχει πρόσβαση στην κοινωνική κατοικία. Αυτό όμως σημαίνει μια ρήξη με τη χρηματιστικοποίηση.
Μια ρήξη με τη χρηματοστικοποίηση και η αποδοχή ότι η στέγαση είναι και κοινωνικό αγαθό, είναι και δικαίωμα, δεν είναι μόνο ένα επενδυτικό εργαλείο. Όλο αυτό το νομοσχέδιο, και τελειώνω κύριε Πρόεδρε, δεν έχω ένα λεπτό, δεν ισχυρίζουμε ότι όλο αυτό το νομοσχέδιο είναι πίσω από την ανισότητα, αλλά έχει τη λογική που έχει χτίσει την ανισότητα. Λιθαράκι, λιθαράκι. Δημοσιονομική πολιτική που βασίζεται στη στενότητα, συγχρόνως με μια θεωρία ότι αν αυξήσουμε τους φόρους των πλουσίων, αυτό θα χτυπήσει τις επενδύσεις. Λιθαράκι, λιθαράκι, ανεξάρτητες αρχές που υποτίθεται θα κρίνουν τα προγράμματα με οικονομολόγους από την ίδια ιδεολογική σκοπιά. Λιθαράκι, λιθαράκι, να μην υπάρχουν επιδόματα που κρατάνε την αξία τους, δηλαδή όσο μεγαλώνει το ΑΕΠ ανεβαίνουν και αυτά στο ίδιο ποσοστό, ότι δεν συμμερίζονται το κάτω μέρος της διανομής εισοδήματος στην αύξηση την ανάπτυξη. Λιθαράκι, λιθαράκι, να είμαστε μαζί με τα ιδιωτικά επενδυτικά κεφάλαια. Όλα τα αγαθά να είναι επενδυτικά, όλα τα αγαθά να είναι εμπορευματοποιημένα, όλα τα αγαθά να είναι κάτω από τους κανόνες της αγοράς. Έτσι χτίζονται. Αυτό είναι που έχει οδηγήσει παγκοσμίως, γιατί δεν σας έκανα εντύπωση να σας το πω και σας βλέπω στα μάτια, 1,6% του παγκόσμιου πληθυσμού έχει 50 σχεδόν το 100 του εισοδήματος, του παγκόσμιου πλούτου. Αυτό δεν πρέπει να το συζητήσουμε πώς στάσαμε σε αυτό. Είναι άσχετο, ακόμα και νεοδημοκράτης. Και νεοδημοκράτης, δεν σας απασχολεί αυτό. Και δεν καταλαβαίνετε ότι αυτό οδήγησε στο Τραμπ και στο Brexit και στη Λεπέν. Και ποια είναι η απάντησή σας? Η αναστολή της συνθήκης της Γενέβης για να κλείσουμε το μάτι προς τα δεξιά? Έχει δουλέψει αυτό? Έχει ανατρέψει αυτό? Όταν ο Biden, κύριε Κουκουλόπουλε, όταν ο Biden κράτησε όλα τα αντιμεταναστευτικά του Τραμπ, της πρώτης τετραετίας του Τραμπ, βοήθησε να μην ξαναβγεί ο Τραμπ? Βοήθησε το Δανέζικο Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα όταν ήθελε να έχει ένα συμβασμό με καλή προοδευτική κοινωνική πολιτική και σκληρή μεταναστευτική πολιτική? Δούλεψε? Δεν δούλεψε τη δεύτερη φορά. Πάλι εκεί υπάρχει αύξηση της ακροδεξιάς. Να μην πείτε όμως, όταν θα συνεχιστεί αυτή η πολιτική αστάθεια, ότι δεν ξέρετε γιατί. Και η τελευταία μου κουβέντα είναι ως εξής. Αν θέλετε να καταλάβετε την παγκόσμια κατάσταση πραγμάτων, δεν υπάρχει κεντρώα, δεξιά, ακροδεξιά πολιτική που μπορεί να κάνει δύο πράγματα συγχρόνως. Να κάνει τα χαρτίρια των πλουσίων, των μεγάλων εταιριών, να μην τους φορολογεί, και συγχρόνως να ενσωματώνει ένα κομμάτι σημαντικό των μεσαίων και των λαϊκών στρωμάτων. Γι' αυτό υπάρχει πολιτική αστάθεια παγκοσμίως και στις κυβερνήσεις. Στις δεκαετίες του 90 και μέχρι το 2000 κάτι υπήρχε αυτή η πολιτική που έκανε τα χατήρια των πλουσίων, αλλά ενσωμάτωνε και ένα κομμάτι των μεσαίων και των λαϊκών στρωμάτων. Αυτή η πολιτική απέτυχε ο Σόλτς, απέτυχε ο Μπάιντεν, απέτυχαν οι Βρετανοί τόριδες, απέτυχε ο Μακρόν. Δημιουργεί συνεχώς αστάθεια, γιατί αν δεν τα βάλουμε με κάποια μεγάλα συμφέροντα, δεν θα έχετε τη συνένεση που θέλετε και συνεχώς θα τροφοδετείτε πολιτική αστάθεια. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ζητήσει